Γεια σαλάνια μου. Σε αυτό το βίντεο που θα με εκνευρίσει πάρα πολύ είναι να σας πω 4 πράγματα που μισώ. Ας ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα που μισώ είναι τα μαθηματικά. Του χρόνου, παιδιά, σας το λέω ειλικρινά, το χρόνο μου φοβάμαι να είναι στην ίδια τάξη. Και ειδικά από αυτό! Το δεύτερο πράγμα που μισώ είναι η μοιοπία μου. Έχω ένα βαθμό, τώρα δεν ξέρω αν έχω και περισσότερο. Όταν θα βγάζω τα γυαλιά, δεν βλέπω την τύφλα μου. Και όταν θα βάζω τα γυαλιά, βλέπω πεντακάθαρα. Το τρίτο πράγμα που μισώ είναι να χάνω στα βιντεοπαιχνίδια. Όχι ρε γαμώτο. Αυτό και αν με εκνευρίσει περισσότερο, ειδικά στο Lego Batman, όταν χρειάζεσαι να σπάσεις την κεφάλα σου για να σκεφτείς πώς να το περάσεις. Και το τέταρτο και σημαντικότερο πράγμα που μισώ είναι όταν πάω να ρίξω λίγο άρωμα Axe και αστοχεύω. Πιο πολύ μου πάει στα μάτια. Νομίζω πως μου μπήκε στο στόμα, αλλά καλά είναι. Αυτά είναι τα 4 πράγματα που μισώ. Κάντε ένα like, μια εγγραφή, σας παρακαλώ πάρα πολύ, ακολουθήστε με λένε Σπύρο Κάπα στο κανάλι μου για τους πρώτους και ευχαριστώ πάρα πολύ αν δείτε αυτό το βίντεο. Like και εγγραφή, σας το ξαναθυμίζω. Γεια σας.